ώρα για μπάλα. Κάθε Δευτέρα στις 9 και 15 το βράδυ, αποκλειστικά στο Sita Vision Sports 5. Μια παλιά εδώ θα χάσει ο Νέκρη. Ξανά σε επανάληψη την εκτέλεση προς τον Χατζηβασίλη. Δεν βρήκε την μπάλα ο Αλεξάνδερ Νέκρη στην σύγκρουση εκεί με τον επιθετικό του Εθνικού. Εξαιρετική πάσα για τον Κάρλες Κοτοπάγες. Ανεβαίνει ο Ισπανός, τρέχει για να κλείσει ο Ρεδόνδο. Η σέντρα, προσπάθεια η κεφαλιά εκεί από τον Γιάννη Χατζηβασίλη, ο οποίος δεν πρόλαβε να μπει στην πορεία της μπάλας. Χάθηκε το στοιχείο του ευνηδιασμού για τον Εθνικό. Τώρα η σέντρα, μία πτώση στην περιοχή, τίποτα από τον Χρήστο Νικολαίδη. Βλέπουμε ξανά την σέντρα του Everton Πεσέρα. Φαίνεται από αυτό το πλάνο αν υπάρχει και επαφή ή όχι ανάμεσα στον αμυντικό. Να δούμε εδώ τον Χατζηβασίλη, ευκαιρία, το πλασέ, η μπάλα κοντράρει και πάει σε κόρνερ. Everton Πεσέρα για τον Χατζηβασίλη, ευκαιρία και πάλι για τον Everton Πεσέρα. Το σιούτ πάνω από τα δοκάρια. Η σέντρα του Βέλγου για το κεφάλι του Ατάντα πάνω από τα δοκάρια. Εκτελεί ο Ετουάρντο Πινσέλη, ο Ατάντα προσπάθησε για την κεφαλιά, το πλασέ, απόκρουση τεράστια από τον Νέκρη σε κόρνερ. Ευκαιρία εδώ για την Δόξα, κρατάει ο Καρλίτος στο γύρισμα, η μπάλα κοντράρει, καταλήγει στα χέρια του Μάρτιν Μποκατίνοφ. Αράπαλ, υποπίεση, Διέκο Λεόν, το γύρισμα για τον Ακουινάλδο, τελευταία στιγμή ο Ιάκοπ αυτός που απομακρύνει. Εκτελεί ο Ισπανός ο Κοτοπάγες, στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, γκολ! 1-0 για τον Εθνικό, ο οποίος παίρνει προβάδισμα στο σκορ με τον Ετουάρντο Πινσέλη. Ξανά σε επανάληψη η εκτέλεση από τον Κοτοπάγες, η κεφαλιά του Πινσέλη στην γωνία του Αλεξάνδερ Νέκρη για το Δόξα Εθνικός 0-1. Εκτελεί ο Πινσέλη, απευθείας γκολ, 0-2 Εθνικός. Τρομερή εκτέλεση κόρνερ από τον Ετουάρντο Πινσέλη. Κοιτάξτε εδώ, με απευθείας εκτέλεση νικάει τον Νέκρη και γράφει το Δόξα Εθνικός 0-2 στο 57ο λεπτό. Δεν έχει αλλάξει οτιδήποτε τακτικά για την Δόξα, ενώ εδώ υπάρχει υπόδειξη offside. Ενώ βλέπουμε σε επανάληψη, πιθανότατα να ήταν και στην ίδια ευθεία εκεί. Να δούμε εδώ με τον Καρλίτο στην Δόξα. Κρατάει ο Καρλίτος, προσπαθεί να ξεφύγει από τον Ντεβράης, κερδίζει φάουλ και κίτρινη κάρτα, αντικρίζοντας την δεύτερη κίτρινη κάρτα. Κόκκινη για τον Βέλγο, κίτρινη κάρτα για τον Χάριτον Κυριάκου, ενώ υπάρχει φάουλ στον Πινσέλη στον χώρο του κέντρου. Για να δούμε την απόφαση του Χρήστου Νικολαίδη. Είναι δεύτερη κίτρινη και για τον Ενινφούλ, ο οποίος φεύγει και αυτός από το παιχνίδι με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Πάσα για τον Καρλίτος. Αυτός επιχειρεί το σιούτ στην αγκαλιά του Μάρτιν Μποκατίνοφ στο 72. Στο δεύτερο ημίχρονο μπορεί να μην είχε την κατοχή ο Εθνικός, είχε όμως τα γκολ. Είναι αυτά που μετρούν. Ο Αράπαλ εδώ, ευκαιρία για τον Εθνικό, το πλασέ, η μπάλα έξω. Κάνει κίνηση ο Ετμάρ Λασέρτα, κρατάει ο Φοφάνα τώρα, η πάσα για τον Ετμάρ Λασέρτα εντός περιοχής, στο γύρισμα του αρχηγού της Δόξας. Τελευταία στιγμή ο Ιάκοπ θα απομακρύνει σε κόρνερ και σίγουρα θα περιμένει και το αποτέλεσμα του άλλου παιχνιδιού. Ευκαιρία εδώ για την Δόξα, ο Ακουινάλδο, γκολ! Μειώνει στο 93 με τον Αγκολέζο η Δόξα. Εδώ η παλιά για τον Βίλσον Κέννιντι, το γύρισμα για τον Ακουινάλδο. Δεν θα λαθέψει από πολύ ευνοϊκή θέση ο Αγκολέζος. Από την πάσα του Βίλσον Κέννιντι θα πλασάρει τον Μποκατίνοφ.